Λοιπόν, είμαι εδώ με. Νόμιζα ότι θα το πιανα. Είμαι εδώ με τη Σάρα και θα προσπαθήσω να μαντέψω μέσα σε 20 ερωτήσεις λιγότερες τι δουλειά κάνεις. Αν δεν τα καταφέρω, διαλέγεις ένα τραγούδι και εγώ ανεβαίνω και σου κάνω καντάδα. Ανεβαίνω εδώ πάνω. Θέλω να γράψεις τι δουλειά κάνεις αυτό το πινακάκι, να μην μου το δείξεις, αλλά να το δείξεις στην κάμερα. Κάνεις δουλειά γραφείου ή εξωτερική δουλειά? Εξωτερική θα έλεγα. Έχεις να κάνεις με την εστίαση? Όχι. Η δουλειά σου απαιτεί χρήση ηλεκτρονικού υπολογιστή κινητού ή δεν χρειάζεται? Δεν χρειάζεται. Είναι δουλειά εποχική ή την κάνεις όλο τον χρόνο? Εποχική. Δουλεύεις σε κάποιο νησί ή μπορείς να το κάνεις και στην πόλη? Και στην πόλη μπορείς. Παντού. Σχετίζεσαι με ταξίδια? Όχι. Είσαι υπάλληλος ή σε δική σου επιχείρηση? Δική μου. Έχεις να κάνεις με πώληση αντικειμένων? Ναι. Πώληση και υπηρεσιών ή μόνο αντικειμένων? Μόνο αντικειμένων. Είναι χειροποίητα? Όχι. Φοριούνται? Κάποια. Έχει να κάνει με το ρουχισμό? Ένα κομμάτι. Έχει να κάνει και με το μακιγιάζ? Όχι. Έχει να κάνει με τα μαλλιά? Όχι και τόσο. Δεν έχω καρακάψει. Αυτό το μαγαζί πουλάει πράγματα που θα πάρει κάποιος για να πάει στην παραλία? Ναι. Δεν κάνεις την πώληση. Την κάνω. Είσαι και πολίτρια. Yes. Κάνεις και τα λογιστικά. Περίπου, ναι. Και το ταμείο. Ναι. Εποχικό κατάστημα, διαθέτει. Αυτά δεν είναι. Τι είχε γράψει στο πίνακα? Δεν έχω χάσει σε κανένα εκτός από ένα.